Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε ένα από τα πρώτα ελληνικά sneaker reviews για το 2015. Μπροστά μας έχουμε ένα κουτί Nike SB σε χρώματα τυρκουάζ μαύρο, όπως από το 2014 και μετά είναι τα κουτιά της Nike SB. Το μοντέλο που θα δούμε λοιπόν σήμερα είναι ένα Nike Dunk High Premium SB σε χρώματα, όπως γράφει και το κουτί, Anthracite Black, Hyper Pink, Crystal Mint. Είναι μέρος του πακέτου Northern Lights που είχε δύο διαφορετικά ζευγάρια. Ήταν ένα Dunk High και ένα Dunk Low. Το High έχουμε εδώ, το Low ήταν Quick Strike, δεν πέρασε καθόλου το release του στην Ευρώπη, δεν μας ήρθε. Οπότε, μιας και έχουμε μόνο το ένα από τα δύο, ας το δούμε. Χρωματικά το παπούτσι είναι ίδιο με το γνωστό σε όλους Yeezy 1. Σαν υλικό έχουμε σουέτ δέρμα, γκρι χρώμα μπροστά, μαύρο όλο το υπόλοιπο, συνθετικό δέρμα πίσω με αστέρια τα οποία δεν είναι 3M, patent leather στο σγούς, πάλι με αστέρια πάνω, δείτε μερικές λεπτομέρειες. Τα κορδόνια εννοείται είναι συνθετικό μαύρο χρώμα με χρυσά tips στο πλάι. Η γλώσσα είναι μαύρο συνθετικό υλικό με ροζ λογότυπο Nike SB. Στο πίσω μέρος έχουμε ροζ pull tab. Εσωτερικά του παπουτσιού όλη η επένδυση είναι το Hyper Pink. Μέσα η σόλα είναι Hyper Pink επίσης, σε χρωματισμούς πάλι Hyper Pink και Turquoise, γραμμένο το λογότυπο Nike SB. Εδώ μια μικρή Hyper Pink λεπτομέρεια εσωτερικά. Το κάτω μέρος του παπουτσιού είναι έντονο πράσινο, το οποίο φωσφορίζει στο σκοτάδι. Στη μέση έχει ένα μαύρο λογότυπο Nike SB. Η ενδιάμεση σόλα είναι μαύρου χρώματος. Επίσης, στο πακέτο αυτό είχαμε και ένα ζευγάρι εναλλακτικά ροζ κορδόνια. Για να δούμε μερικά πλάνα του παπουτσιού, σας αναλύω την ποιότητα. Ποιοτικά σαν παπούτσι είναι καλό. Είναι στα 110 ευρώ, είναι πολύ καλή τιμή. Ήταν μάλλον στα 110 ευρώ, μιας και έχει εξαντληθεί έτσι κι αλλιώς. Το δέρμα είναι αρκετά καλό. Πάντα για την τιμή στην οποία παρέχεται το παπούτσι. Όπως είδατε τις προηγούμενες χρονιές είχαμε και κάποια Jordan με παρόμοιο υλικό, τα οποία ήταν κανονικά για να τα παραδώσει στην πυρά. Θα ήθελα να μάθω και τη δική σας άποψη γενικά, όχι μόνο για το συγκεκριμένο release, για την ποιότητα που βλέπετε στα παπούτσια, κυρίως της Nike. Συγκριτικά SB, Jordan, τι σας αρέσει περισσότερο, τι πιστεύετε ότι είναι πιο καλό σαν τιμή. Και επίσης θα ήθελα να μάθω τι θα θέλατε να δείτε από εδώ και πέρα σαν review. Έχω αρκετά παπούτσια να σας δείξω. Πείτε μου λοιπόν στα σχόλια τι σας άρεσε, τι όχι, τι θα θέλατε να δείτε. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Να ολοκληρώσουμε το βίντεο με τον σωστό τρόπο. Ορίστε και το glow test.